Κατά τη διάρκεια της πτήσεως σκεφτόμουν τη γυναίκα μου να ήταν μαζί μου, γιατί έχουμε μάθει τα 29 χρόνια που είμαστε παντρεμένοι να τα κάνουμε όλα μαζί. Μελανούρια ζωντανά Χαλκιδικής, παιδιά, ορίστε. Αστέρια πουλάω σε 500 ορίστε, παιδιά. Σαρδελάρα μέλι και εμένα δεν με μέλι. Και πεστροφούλα πρωινή, ο Αντίνος ο Κώστας είναι πολύ ευθύς άνθρωπος, πολύ διαχειτικός, πολύ αυθόρμητος, κοινωνικότατος. Εδώ στο Παλαιό λοιπόν, παιδιά, το 68 γνώρισα την πάλη, αφού έπαιξα γάμα, β' κατηγορία, βγήκα πρωταθλητής, παίζω και στην α κατηγορία, έπαιξα και σε βαλκανικούς αγώνες, βγήκα και βαλκανιονίκης. Έχω τα ζωάκια μου, ασχολούμαι με τα ζώα μου, ξέρω να τα περιποιούμε, ξέρω να αρμέγω, ξέρω να κάνω γιαούρτι, ξέρω να κάνω τυρί. Επίσης ζυμώνω πολύ καλό ψωμί, μαγειρεύω οποιοδήποτε φαγητό, όλα τα φαγητά τα μαγειρεύω. Κάθε πρωί που ξυπνάει, τραγουδάει τόσο δυνατά ώστε να μας ξυπνάει όλους. Ο καπετάν Κώστας ήρθε! Το πρώτο πράγμα που είπα όταν είδα τη διαφήμιση για τη φάρμα είναι ότι στην ερώτηση είσαι ένας από αυτούς, εγώ είπα Κώστα, εσύ είσαι ένας από αυτούς.